City, Elite Division, female, 2025 World Series. Τέλεια. Κάτσε στο ποδηλατικό. Ναι, πρώτα είναι τα thrusters. 12. Πατάω, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, φύγαμε. Ωραίο. Εκεί, μπράβο. Τέλεια. Η αντίσταση είναι εντάξει. Ωραία. Άλλες δύο. Φύγαμε. Ένα, ωραία. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, έφυγες. Πήγαμε. Γύρα προς τα εμένα να κοιτάζεις μετά, εντάξει. Πάμε. Ενάμιση λεπτό έχει περάσει. Μπράβο. Όχι, στα Developers, ναι. Άλλες 3. Ωραία. Πάμε. Έτσι. Ένα. Αυτό. 2. 3. 4. Ωραία. 5. 6. 7, 8, 9, άλλο ένα. Πάει ο πρώτος γύρος, 10, 2 και 50, πάμε. 1, 2, 3, 4, για 4 γύρους, πάμε. Άλλους 3 γύρους σίγουρα. Ωραία. Και 1000 το έχεις νομίζω, 1000-1050. Εκεί. Ωραία. Τέλεια. Πιάσε. Ένα, ωραία. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 4 λεπτά. Πάμε. Εκεί. Μαριτινά. Μαριτινά.
Πάμε εκεί. Ωραία. Ωραία. Εκεί, πάνω από 1000. Μαριτίνα. Εκεί. Επειδή το έχω ανοιχτό τώρα, άμα το κατεβάσω και πατήσω τέτοιο πειράζει. Αν το κατεβάσω και πατήσω fly mode, θα γίνει μαλακία. Ναι. Εντάξει, το αφήνω έτσι και ελπίζουμε να μην γίνει τίποτα. Πήγαμε. Πάμε. Devil press. Πάτα μία μενού, να μηδενίσει. Τέλεια. 1, εκεί. Αυτό. 2. 3. 4. 5. Ωραία. 6. Τώρα πάω πιο γρήγορα. Πολύ καλά. 7. 8. Ωραία. 9. Άλλο ένα. Είσαι 15 δευτερόλεπτα πιο γρήγορη. 5.45. Πάμε. Φύγαμε. Τρίτο γύρο. Μπράβο, μπράβο. 5 γύρους. Να κλείσουμε 5 και να μπούμε στον έκτο. Ωραία. Άλλο 8,5 λεπτά. Ο γύρος σου βγαίνει 2.45 περίπου. Έφυγες. Πάμε, πράστε. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, ωραίο. Πάμε. Στα 7 λεπτά. Γρήγορα, γρήγορα το πόδι, πάμε. Ωραίο. Άλλα 7,5 λεπτά. Εκεί. Στα μισά. Πολύ καλά. Πάνω από 1000 τώρα, Αφροδίτη, όλο. Ωραίο. Μπράβο. Τέλεια. Πάμε. Devil. Κλείνει ο γύρος. Πάμε. Τέλεια. Thanks. 1. 2. 3. 4. 5. 6. 7. Πολύ καλά, πολύ καλά. 8. 9, άλλο ένα. Είσαι στα 8.40, 20 δεύτερα. Πάμε να κάνουμε και από τον έκτο μετά. Πάμε, πες. Γρήγορα, γρήγορα εδώ, πάμε. 8.45. Τέταρτο γύρο. Έλα. 1000 τώρα, 1000. 1000. Ωραία. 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 1000, 1000, 1000. 1000 εκεί, πάμε. Πάμε. Άλλα 5.40.
Τέλεια. Τέλεια. Ωραίο. Ωραίο. Πάμε. Πάμε. Βασιλική. Φύγαμε. Θράστερς. Πιάσε, μπες κατευθείαν. 1 εκεί. 2. 3. 4. 5. 6. 7. 8. 9. 10. Πάμε. Φύγαμε. Πιάσε. Γρήγορα. Πάμε. Τελειώνουμε 5ο. Πάμε. Τελειώνουμε 4ο. Συγγνώμη. Πάμε. 1000 Αφροδίτη. 1000. Τελειώνουμε. 4,50 ακόμα. Εκεί. Άντε λίγο. Πάμε. Δώσε το. Τελειώνει. Ωραία. Πάμε. Ωραία. Μπράβο. Πάμε. Μπράβο. Φύγαμε. Πάμε. Δώστε. Εκεί. 1. 2. Τέλεια. Εκεί. 3. 4. Μαριτινά. Άνοιξε το να πατάει το 0 εκεί. Να φαίνεται 0. 5. 6. Κομπλέ. 7. Μια χαρά. Εκεί. Άλλα 3. 8. Άλλα 2. 9. Άλλο 1. Τέλεια. 10. Πολύ γρήγορη. 11:40. Πάμε. Πιάσε. Έλα. 5ο γύρο κλείνουμε. Θα μπεις και στον 6ο. Πάμε. Πίεσε τώρα. Αυτούς τους 2 γύρους στην θερμίδα την πιέζεις λίγο παραπάνω. Πόδι εκεί. Φύγαμε. Άλλα 3 λεπτά τώρα. Εκεί. Ωραία. Μπράβο. Ωραία. Έλα. Πάμε. Άλλες 3. Άλλα 2,5 λεπτά. Τέλεια. Φύγαμε. Δώστε. 1. 2. 3. Πίεση λίγο ταχύτητα στα καθίσματα. 4. Παίρνει τα μαζί σου. Εκεί. 5. Εκεί. 6. 7. 8. Άλλα 2 λεπτά. 9. Πάμε. 10. Γρήγορα. Πάμε. Άστα ανοιχτά. Φύγαμε. Πάμε. Έλα. Άλλα 2 λεπτά. Πάμε. Τελειώνουμε. Δώστε. Αυτό είναι. Εσείς εδημίδες είναι. Πίεσέ τις λίγο. Πίεσέ τις 1100 και πάνω. Πάμε. Τελειώνουμε. 1,50 είναι ακόμα. Έλα. Σαν να κάνεις πριν τώρα. Φύγαμε. Πριν. Εκεί. Ωραία. Αυτό. Και πιο κοφτή κίνηση. Μπαμ. Γρήγορα. Πόδια. Αυτό. Άνα μπράβο. Μεγάλο κοφτό. Μεγάλο κοφτή. Μπαμ. Μεγάλη χεριά, κοφτή χεριά. Μεγάλη χεριά, μισή χεριά. Εκεί. Άνα μπράβο. Ωραία. Εκεί. Τέλεια. Τελειώνουμε. Πάμε. 1,20 ακόμη. Θα προλάβεις να μπεις και στο άλλο. Πάμε. Κλείνουμε 5. Πάμε. Γρήγορα. Πάμε, πες. Δώσ' το. 1. Ωραία, 1 λεπτό ακόμα. Πάμε. Πήγεσαι λίγο. Εκεί. 2. Ωραία. 3. Άλλα 50. Πάμε. 4. Κλείδωνε καλά. Πάμε. 5. Ωραία.
Εκεί. 6, άλλα 35. 7. Πάμε Αφροδίτη, άλλα 3. Πάμε. 8, άλλα 2, άλλα 30 δεύτερα. Πάμε. 9, άλλο 1, 25 δεύτερα. Πάμε. Γρήγορα στο κοπηλατικό. 10, πάμε, 20 δεύτερα. Έλα, πάμε. Άσε την οθόνη. Πάμε. Τράβα, γρήγορα πολύ, γρήγορα. Πάμε. 15 δεύτερα. Τράβα, σπριν. Να γράψει σερβίδα. Πάμε. Άλλα 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, time. Μπράβο. Ωραία. 2 θερμίδες. Τέλεια.